Υπάρχει στους πιστούς γενικά, σε όλους τους πιστούς, σε κάθε χριστιανό, μια εμφανής αμηχανία απέναντι στην πολιτική. Πολλοί νιώθουμε ότι η Εκκλησία δεν είναι χώρος για τέτοια, για να μιλήσουμε πολιτικά. Φυσικά και αυτή η γνώμη και αυτή η άποψη, ότι στην Εκκλησία τάχα δεν χωράει πολιτικός λόγος, είναι μια πολιτική στάση. Είναι μια πολιτική άποψη και μάλιστα θα έλεγα απολυτική. Η πνευματική ζωή μας συχνά περιορίζεται σε άλλου τύπου ζητήματα, που είναι πολύ σημαντικά, αλλά περιορίζεται σε αυτά. Σε ζητήματα προσωπικά, στα εσωτερικά, σε ψυχολογικά, πολύ σημαντικά όλα αυτά και έχουμε ανάγκη να δουλέψουμε εκεί. Στα οικογενειακά, πάρα πολύ ωραία. Αλλά συμβαίνουν πράγματα τριγύρω μας, τα οποία δεν μπορούμε να τα προσπερνάμε. Και το κάνουμε. Το κάνουμε. Όταν συμβαίνουν γεγονότα τεράστιας ιστορικής σημασίας, όπως παλαιότερα το Ολοκαύτωμα και όπως σήμερα η γενοκτονία στη Γάζα, όταν υπάρχει καταπίεση, πείνα, φυλακή, πόλεμος, ρατσισμός, οικονομική αδικία και όλα αυτά μας περικυκλώνουν, τότε δεν μπορούμε παρά να αναρωτηθούμε. Ο καθένας για τον εαυτό του. Και εγώ, καθώς στέκομαι σε αυτό εδώ το βήμα για μένα. Μήπως η πίστη μου είναι τόσο πνευματική, ώστε να είναι άσχετη με όλα αυτά. Ο Θεός απορρίπτει τη θρησκευτικότητα, αυτό που συμβαίνει εδώ, σήμερα το πρωί, όταν δεν υπάρχει δικαιοσύνη, όταν δεν είναι παντρεμένο με δικαιοσύνη. Δεν φτάνει να έχεις πνευματικά ενδιαφέροντα, αν η ζωή σου δομείται πάνω στην αδικία. Και υπάρχει πολλή αδικία γύρω μας. Και πολλές φορές στηρίζουμε την αδικία αυτή. Ασυνείδητα ίσως. Αλλά πρέπει να ανοίξουμε τα μάτια μας σε αυτό που συμβαίνει. Επίσης, δεν φτάνει να προσεύχομαι αν η σχέση μου με τους αδύναμους είναι ανύπαρκτη ή καταπιεστική. Ο Θεός δεν συγκινείται από μια πνευματικότητα, και τη βάζω σε εισαγωγικά, που είναι αποκομμένη από τη δικαιοσύνη. Αδέλφια μου, αν η πίστη μας δεν έχει τίποτα να πει για τη Γάζα, τίποτα να πει για την Ουκρανία, τίποτα να πει για όλα αυτά που συμβαίνουν στον κόσμο σήμερα, για τους πρόσφυγες, για τους πεινασμένους, για τον κατατρεγμένο, τότε δεν είναι πίστη στον Θεό του Ισαΐα. Μπορεί να είναι πίστη σε κάποιον άλλο Θεό, αλλά όχι σε αυτόν τον Θεό που βρίσκουμε στις σελίδες της βίβλου. Αν μια εκκλησία όπως η δική μας δεν υψώνει προφητική φωνή μπροστά σε μια γενοκτονία, τότε έχει πάρει θέση. Δεν υπάρχει ουδετερότητα. Έχει πάρει θέση και έχει πάρει τη θέση των θρησκευτικών ελίτ, όπως ίσως οι άνθρωποι της εποχής του Ισαΐα. Έχει πάρει, χωρίς να το καταλάβει η Εκκλησία, αν σωπαίνει, την πλευρά και το μέρος του Καίσαρα, της αυτοκρατορίας, αν θέλετε να μιλήσουμε με όρους της εποχής του Ιησού Χριστού. Με ποιον είμαστε? Είμαστε με τον Κύριο ή είμαστε με τον Καίσαρα? Πρέπει να το ξανασκεφτούμε. Ο Θεός, στο κείμενο που διαβάζουμε, απορρίπτει τη θρησκευτικότητα που δεν είναι παντρεμένη με τη δικαιοσύνη. Και στη συνέχεια, ο ίδιος Θεός είναι που ζητά πίστη, η οποία εκφράζεται ως ελευθερία και φροντίδα. Ας διαβάσουμε πάλι τα εδάφια 6 και 7. Ο Θεός ζητά πίστη, που εκφράζεται ως ελευθερία και φροντίδα. Γιατί το λέμε αυτό? Η νηστεία που θέλω εγώ είναι τούτη, λέει ο Θεός. Να σπάτε των αδικημένων τα δεσμά, να λύνετε τα φορτία που τους βαραίνουν, τους καταπιεσμένους να απελευθερώνετε και να συντρίβετε κάθε ζυγό. Νηστεία είναι με τον πεινασμένο το ψωμί σας να μοιράζεστε, τον άστεγο να φέρνετε στο σπίτι. Αν κάποιον βλέπετε γυμνόν, με ρούχα να τον δίνετε και τη βοήθεια στο συνάνθρωπό σας να μην την αρνιέστε. Η νηστεία που ζητάει ο Θεός είναι κοινωνική και δημόσια.
κοινωνική και δημόσια. Αυτή την νηστεία ζητάει ο Θεός. Να ξαναδούμε τον κατάλογο. Λύσιμο αδικίας, λύσιμο δεσμών και φορτίων, σπάσιμο συντριβή του ζυγού, μοίρασμα του ψωμιού, φιλοξενία, κάλυψη της γύμνιας, βοήθεια για τον συνάνθρωπο, συμπόνια για το διπλανό. Η πίστη μας, αδέλφια μου, και πόσες φορές δεν έχω κάνει αυτό το λάθος ξανά και ξανά στη δική μου ζωή. Η πίστη μας δεν είναι ένα ιδιωτικό project αυτοβελτίωσης. Δεν έχω ανάγκη να αλλάξω προσωπικά. Δεν έχω πάρα πολλά θέματα που πρέπει να βρω με τον εαυτό μου. Ναι, βέβαια. Ταυτόχρονα όμως, έχω και πολλά άλλα πράγματα να κάνω. Η πίστη μου πρέπει να είναι μια δημόσια μαρτυρία για τον Θεό της δικαιοσύνης. Διακυβεύεται το όνομα του Θεού εδώ, αδέλφια μου. Σήμερα οι άνθρωποι βλασφημούν το όνομα του Ιησού Χριστού σε όλο τον κόσμο. Ξέρετε γιατί? Γιατί εσείς και εγώ δεν στεκόμαστε στο ύψος των περιστάσεων. Ο Θεός της βίβλου δεν είναι ο Θεός που δείχνουμε εμείς στον κόσμο. Είναι άλλος Θεός. Θα το ξαναπώ. Όταν η Εκκλησία δεν έχει φωνή για τη γενοκτονία των Παλαιστινίων, δεν έχει φωνή για την εμπορία ανθρώπων, για το συστημικό ρατσισμό, για την ταξική αδικία, για τους πρόσφυγες, πάβει να είναι η Εκκλησία που ζει την πίστη του Ισαΐα και την πίστη του Χριστού. Είναι κάτι άλλο. Είναι κάτι άλλο. Και αυτή την προειδοποίηση πρέπει να την ακούσω και να την ακούσει σήμερα το πρωί.